σχολείου μας, κυρία Βέτα Παπαδοπούλου, θα παρουσιάσει με τα παιδιά μας του πρώτου γυμνασίου Αλμυρού παραδοσιακούς χορούς. Απολαύστε, παιδιά. Του πρώτου γυμνασίου Αλμυρού για αυτή την ξεχωριστή εκδήλωση που διοργάνωσε και την τιμή που μας έκανε να παρουσιάσουμε μέρος του προγράμματος με τίτλο «Παραδοσιακή χορή και φορεσιές της περιοχής Αλμυρού» που είχαμε αναλάβει κατά τη σχολική χρονιά που μας πέρασε. Στο σημείο αυτό οφείλω να αναφέρω ότι οι πληροφορίες συλλέχθηκαν από το βιβλίο «Η βλάχη της Μαγνησίας» των κυρίων Δημήτρη Τσούτσα και Σπύρου Φορφόλια, από το βιβλίο «Μικρασιάτες πρόσφυγες στη Μαγνησία» του κυρίου Δημήτρη Κωνσταντάρα Σταθαρά, από το βιβλίο «Η φορεσιά του Αλμυρού» του κυρίου Κώστα Κοντάρα, από το Λαογραφικό Σύλλογο Βλάχων Επαρχίας Αλμυρού, το Λαογραφικό Σύλλογο Βλάχων Βόλου, το Σύλλογο Σαρακατσαναίων Ευξηνούπολης και Περιχώρων Ιστάνη, τον Πολιτιστικό Σύλλογο Ανατολικής Ρωμιλίας Ευξηνούπολης, το Σύλλογο Προσφύγων Μικρασιατών Επαρχίας Αλμυρού, το Σύλλογο Καπαδοκών Αργυλοχωρίου, από πολίτες της περιοχής του Αλμυρού, το Δήμο του Αλμυρού και τέλος από το διαδίκτυο. Ευχαριστώ όλους όσους πρόσφεραν για την υλοποίηση του προγράμματος. Ευχαριστώ τον Διευθυντή του σχολείου μας, κύριο Καλέ Χρήστο, για την πολύτιμη βοήθειά του και την αμέριστη συμπαράστασή του καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος. Ευχαριστώ το Χορευτικό Αλμυρού, το Λαογραφικό Σύλλογο Βλάχων Επαρχίας Αλμυρού και τον Πολιτιστικό Σύλλογο Ανατολικής Ρωμιλίας Ευξηνούπολης για τις φορεσιές που με πολύ μεγάλη προθυμία μας παραχώρησαν για τη σημερινή εκδήλωση. Κυρίως όμως ευχαριστώ τους μαθητές που συμμετείχαν στο πρόγραμμα, οι οποίοι με γνώμονα την αγάπη τους για την παράδοση επέδειξαν ιδιαίτερο ενδιαφέρον και ζήλο και δούλεψαν με πνεύμα ομαδικότητας και συνεργασίας. Η σκητάλη λοιπόν στους πρωταγωνιστές του προγράμματος. Έχει τη δική του ιστορία και τις δικές του πληθυσμιακές ομάδες, φυλές. Έτσι και ο δικός μας ποικίλει από αυτές. Κάθε μία έχει τα δικά της χαρακτηριστικά. Ήθη, έθιμα, παραδόσεις, συνήθειες, χορούς και φορεσιές. Στην περιοχή του Αλμυρού προσθέθηκαν στους ντόπιους οι Βλάχοι, οι Σαρακατσάνοι, οι πρόσφυγες της Ανατολικής Ρωμιλίας, καθώς και οι πρόσφυγες της Μικράς Ασίας και της Καπαδοκίας. Ας αρχίσουμε τώρα το ταξίδι μας πίσω στο χρόνο, προκειμένου να διεστήσουμε πιο βαθιά στις ιδιαιτερότητες καθεμιάς πληθυσμιακής ομάδας. Οι Σαρακατσάνοι ήρθανε μόνιμα στην περιοχή μας και συγκεκριμένα στο Νεοχωράκι τα έτη 1906 ως 1910. Το 1915 ίδρυσαν τον Ιερό Ναό Ζωοτόχου Πηγής Νεοχωρακίου. Σταδιακά εγκαταστάθηκαν και σε άλλες περιοχές, όπως το Μπακλαλί, Καρατζάταλι, Πέρδικα, Κοκκινόβραχος και τελικά με το φαινόμενο της αστιφιλίας συγκεντρώθηκαν στην Ευξηνούπολη και τον Αλμυρό. Η ιστορία τους είναι μεγάλη και πολλών ετών. Οι παραδοσιακοί χοροί τους προδίδουν τη λεβεδιά, τους καημούς, τα βάσανα, αλλά και τις χαρές και την υπερηφάνεια τους. Τα τραγούδια τους είναι βαριά, αργά και λεβέντικα. Ακολουθεί λοιπόν ο Σαρακατσάνικος χορός, διπλός χορός.
Φράσιαλοι της Βορείου Υπήρου και ονομάζονταν Αρβανιτόβλαχοι ή Αρβαντόβλαχοι, καθώς και Φρασαλιώτες. Σύμφωνα με την υπερκατούσα άποψη, το 1802, βλάχοι αγωγιάτες και ρατζίδες βοήθηκαν για την ανέγερση του Ιερού Ναού Αγίου Νικολάου Βαλμυρού. Την εικόνα του Αγίου Νικολάου την έστειλαν βλάχοι από την Κοριτσά. Έχει πιστοποιηθεί πως ανάμεσα στα έτη 1878 και 1880 εγκαταστάθηκαν στον Αλμυρό 163 βλάχικες οικογένειες. Εγκατάσταση βλάχων στην πόλη μας έχουμε και μετά την απελευθέρωσή της το 1881, αλλά και μετά τον άτυχο Ελληνοτουρκικό πόλεμο το 1897. Εκτός από την πόλη του Αλμυρού, πολλοί βλάχοι ζούσαν στη Σούρπη, ενώ τα χωριά Νεράιδα και Ανθότοπος κατοικούνταν κατεξοχήν από αυτούς. Ιδιαίτερο στοιχείο τους είναι η διατήρηση μιας ξεχωριστής βλάχικης διαλέκτου, καθώς επίσης και ο πολυφωνικός τρόπος εκτέλεσης των βλάχικων τραγουδιών. Ακολουθεί ο βλάχικος χορός στη Σοφία.